Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Σήμερα είναι 31 του μήνα, οπότε είναι Halloween και γι' αυτό έχω κρατήσει και τα του πάρτι τέλος πάντων που κάνουμε το Σάββατο. Έχω μία τεράστια στίβα με πράγματα που πρέπει να κάνω unboxing. Οπότε πάμε να κάνουμε ένα TikTok unboxing και θα σας βάλω και στην άκρη να δείτε πώς τα κάνω και να κάνω και παράλληλα unboxing και για το YouTube. Ανυπομονώ να τα ανοίξω, πρώτον για να δω το τι έχουν μέσα και δεύτερον για να φύγουν από τη γωνία του σπιτιού που τα κρατάω. Μία μικρή στίβα. Ναι, γεια σας, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Είχα πάρει κάτι κουτιά αποθήκευσης από ένα από τα καταστήματά σας και πήρα το λάθος καπάκι. Θα το επιστρέψετε γιατί προφανώς δεν μπορώ να σας δώσω το καπάκι και αυτά πάνε μαζί. Ναι, ακριβώς, οπότε θα είναι να το κάνετε όλο πίσω με την απόδειξή σας, να το λέξουν οι συνάδελφοι και να σας δώσουν ένα άλλο με το σωστό. Οκ. Καλημέρα. Λοιπόν, τις τελευταίες μέρες κοιμάμαι χωρίς τηλεόραση και μου έχει αλλάξει τη ζωή. Νιώθω πως κοιμάμαι βαθύ ύπνο. Δεν ξέρω πώς τα έχω καταφέρει, αλλά μπράβο μου. Ετοιμάζομαι να πάω στα κορίτσια στην No Thinking να τραβήξουμε κάποια TikTok. Προφανώς θα πάω να κάνω την αλλαγή στα κουτιά γιατί θέλω να τα βάλω στην αποθήκη και δεν μπορώ γιατί έχω τα λάθος καπάκια. Πείτε μου τώρα πώς βάζει νόημα αυτό που είπε αυτός. Γιατί εγώ έχω πάρει τα μεγάλα κουτιά και έχω πάρει καπάκια για τα πιο μικρά. Οπότε στο κατάστημα στη Γλυφάδα θα έχουν μικρά κουτιά χωρίς καπάκι και καπάκια για μεγάλα κουτιά χωρίς τα μεγάλα κουτιά. Θέλω να κάτσω στο σπίτι μου, να κάτσω να δω τηλεόραση όλη μέρα και να μην ανοίξω το κινητό. Περίμενα να δω. Κάνω outfit check. Ένα καλύτερο outfit of the day. Δεν ξέρω πώς λερώθηκα στην καφέ μου μπλούζα με καφέ. Αυτό είναι το καινούριο jacket από Μέσκι, το οποίο το έδειξα εχθές. Jean No Thinking. Και πάμε στην No Thinking. Εν μεταξύ τα κορίτσια θα με σκοτώσουν που έφερα κάμερα και θα κάνω vlog. Θέλω να δείτε τις αντιδράσεις τους. Καλημέρα! Ναι. Απλά θα βάλεις το μαύρο τώρα γιατί έχω κάνει styling για τον μπέζ. Λοιπόν, που λες, δεν θυμάμαι στο έχω ξαναλέξει τίποτα, αλλά στο βίντεο με τα δοκιμάζουμε τα ιαπωνικά snacks, κινέζικα, πώς λέγονται. Λοιπόν, κάποια στιγμή διαβάζαμε ότι είναι τσίουι. Έγραφε στα συστατικά ότι είναι μαστιχωτά. Δεν θυμάσαι που κάνω εγώ έτσι και μου κάνει zoom στο χέρι. Ναι. Και κάποια στιγμή εκεί που δεν μιλάει καμία, κάνεις εσύ τσίουι. Και έχεις κάνει και μοντάζ και σου έχεις κάνει zoom. Και μαλάκα κάθε φορά το βλέπω. Αλλά και όσο ώρες και να το δω μου φαίνεται πάρα πολύ αστείο. Εργασία και χαρά. Αυτό είναι για να ψωνίσεις. Μόλις βγήκε sold out το rose. Αυτό έπρεπε να μου πεις, να ανοίξω την κάμερα, να ξεκινάω να τραβάω. Αλλά βγήκε sold out το rose, το footer. Έχουν μείνει τα υπόλοιπα 3 σχέδια και νομίζω έχουν μείνει λίγα τεμάχια. Καλά, τώρα το πότε θα βγει αυτό το vlog δεν έχω ιδέα. Αλλά anyway, αν έχει μείνει κάτι θα τα κάνω link κάτω στην περιγραφή. Αυτά είναι τα χρώματα. Ναι. Πού θα διαλέξουμε. Κοίτα, η Μερκέτα έχει πει αυτά τα δύο. Μου αρέσουν και εμένα. Εγώ έχω πει αυτά με ένα τέτοιο, με μια καρδιά από πίσω και να γράφει από πίσω fuck your love. Μ' αρέσει. Και μετά λέμε να κάνουμε και μια μπλούζα, αντί να κάνουμε footer μόνο, να κάνουμε μια μπλούζα. Και μ' άρεσε πολύ αυτό σαν πολύ minimal. Ένα κείμενο, δεν ξέρω τι θα γράφει ακριβώς. Και η γραμματοσυρά μ' αρέσει. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Τι είναι ρε Ζουζούνα μου, τι
Τι είναι κοκκούνα μου. Επιτέλους μπήκαμε στο σπίτι. Λοιπόν, έχουμε πολύ καλά νέα. Τα καταφέραμε, έκανα την αλλαγή ευτυχώς, οπότε σήμερα θα προχωρήσω στο να οργανώσω τα προϊόντα έτσι όπως τα προϊόντα. Α, καλά, οι σκέψεις μου είναι στη βία αυτή τη στιγμή. Πάμε να φάμε και θα τα βάλουμε όλα στη τάξη μετά. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη γιατί ξεκινάω και μαζεύω. Βέβαια ένα από αυτά έσπασε, αυτό που γατζώνει το τέτοιο, οπότε έβαλα απλά ταινία. Θα ξεκινήσω να τα κατεβάζω σιγά σιγά. Ελπίζω να χωρέσουν στην αποθήκη. Και έχουμε και άλλα 2. Και είμαι ενθουσιασμένη που θα μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτό το δωμάτιο πάλι. Η Δέσποινα νιώθει απεγνωσμένη στην τοποθεσία νέο κόσμο. Μόλις κατέβασα όλα τα πράγματα στην αποθήκη, έχω σκάσει. Πρέπει να σταματήσω να υπάρχω σήμερα για να μπορέσω να συνεχίσω να μένω σε αυτό το σπίτι που μένω. Πάμε για μια γρήγορη οργάνωση. Θα δούμε και κανένα YouTube. Dress is like all the way up. We might need an emoji on the first half of this episode. Μόλις έβαλα ένα πλυντήριο και ξέχασα τις μαξιλαροθήκες. Έχω πάρει αυτά από Jumbo, τα οποία είναι θήκες οργάνωσης για το ψυγείο. Εγώ, επειδή δεν είμαι και μεγάλη μαγείρισα, δεν έχω και τόσα πράγματα στο ψυγείο μου για να θέλουν και οργάνωση. Και γενικά έχω όλα τα προϊόντα μου, make-up και τέτοια, σε αυτό το κουτί. Αλλά προφανώς γίνεται ο κακός χαμός εδώ πέρα. Δεν υπάρχει καμία οργάνωση, οπότε είπα να τα βάλω σε αυτές τις θήκες. Φαίνονται μακράν πιο οργανωμένα εδώ μέσα και τα βλέπεις και όλα και δεν χάνεσαι. Έχω βάλει αυτά τα κουτιά τα οποία ήταν σε κάτι PR πακέτα. Θα μπορούσα να πάρω και άλλα τέτοια πλαστικά και να οργανώσω όλο το υπόλοιπο. Έχω προσπαθήσει να κάνω μια οργάνωση με αυτά, αλλά εντάξει, δεν θα μπω και σε έξτρα έξοδα αυτή τη στιγμή για να πάρω τέτοια, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ το αποτέλεσμα. Εχθές οργάνωσα και αυτό, το οποίο έχει τα προϊόντα που χρησιμοποιώ καθημερινά, οπότε πρέπει να βρω κάπου να βάλω όλα αυτά. Όπως έχετε καταλάβει και από τα vlog μου, γενικά λαμβάνουμε αρκετό PR. Αν λαμβάνω εγώ τόσο PR και έχω τόσους λίγους ακολούθους, τόσο μικρό κοινό, δεν μπορώ να φανταστώ το τι λαμβάνουν άλλες κοπέλες που έχουν 10 φορές περισσότερο, μεγαλύτερο κοινό. Δεν γίνεται να χρησιμοποιήσω όλα αυτά τα προϊόντα που μου στέλνουν, οπότε πάντα έχω μια σακουλίτσα πίσω από την πόρτα μου, όπου βάζω τα προϊόντα που πιστεύω πως η γιαγιά μου, η μαμά μου, οι φίλες μου θα χρησιμοποιήσουν πολύ περισσότερο από μένα. Έχω και αυτό εδώ πέρα, το οποίο το γεμίζω με τα PR προϊόντα που δεν χρησιμοποιώ αυτή τη στιγμή ή προϊόντα που απλά έχω πάρει έξτρα και όταν κάποιος χρειάζεται κάτι έρχονται και ψωνίζουν στο σπίτι μου. Λοιπόν, πήγα στους πελάτες μου, πήγα και έκανα κατηδίες με τους γονείς μου. Γενικά όλα καλά και τώρα επέστρεψα σπίτι για να τελειώσω αυτό το δωμάτιο, γιατί δεν μπορώ άλλο, δεν μπορώ να συγκεντρωθώ σε τίποτα άλλο που κάνουμε στην καθημερινότητά μου λόγω αυτού. Αποφάσισα να βγάλω από εδώ πάνω τα χοντρά μπουφάνι, γιατί δεν κάνει κρύο, έχει 25 βαθμούς κάθε μέρα. Οπότε τα έβαλα όλα εδώ μέσα, να τα πάρω και αυτά κάτω στην αποθήκη. Εδώ πέρα αυτό δεν ξέρω τι έχει πάθει. Είναι σαν να έχω κάνει last lift εντωμεταξύ. Αλλά έχουμε κάνει πάρα πολύ μεγάλη πρόοδο και είμαι πολύ ενθουσιασμένη γιατί έχει επιτέλους χώρο η ντουλάπα να μπουν και όλα τα υπόλοιπα που βρίσκονται σε αυτό το σπίτι. Εγώ έχω ένα θεματάκι, ένα από τα πολλά. Το ένα θεματάκι είναι ότι το καλοκαίρι π.χ. θα κρατήσω κάποια denim μπουφάνι, γιατί λέω α, σίγουρα θα τα βάλω και δεν βάζω ποτέ τίποτα, γιατί βάζω
ένα πουκάμισο. Δεν χρειάζεται ποτέ κάτι τόσο βαρύ όσο είναι τα denim jacket. Είναι ένας από τους λόγους που έχω θέμα χώρου, γιατί ας πούμε τώρα δεν χρειαζόντουσαν να είναι αυτά τα χοντρά μπουφάνα εδώ πέρα. Θα είναι πολύ πιο άνετα τα πράγματά μου αν τα βγάλω. Έχω μόνο τα εποχιακά πράγματα, δηλαδή αυτό που μπορώ να φορέσω αυτή τη στιγμή. Και είμαστε έτοιμοι νομίζω. Λοιπόν, άδειασε αυτή η γωνία, εντάξει, αγνοήστε το χαλί το οποίο πρέπει να το πάω για πλήσιμο. Αλλά έφτιαξα όλα τα τζιν μου, σίγουρα πρέπει να κάνω ένα ξεκαθάρισμα. Έβαλα κάποια μπουφάν εδώ. Αυτά είναι όσο οργανωμένα όσο μπορούν να γίνουν. Εδώ πέρα αυτά πρέπει να τα κατεβάσω κάτω. Αυτά θα βρουν θέση. Και εδώ κάπως άδειασε. Είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Καλημέρα. Το μαλλί. Λοιπόν, Σάββατο σήμερα. Πήγαμε, κάναμε κάτι δουλειές. Πήραμε κάτι πραγματάκια για οργάνωση. Πήραμε λουλούδια για το σπίτι. Και σήμερα θα ξεστολίσω. Νομίζω ήρθε η ώρα. Πήρα και άλλες στίκες οργάνωσης για το μπάνιο. Θα κάνουμε ένα ρεκτιφιέ όλο το σπίτι σήμερα. Λέω να ξεκινήσω βάζοντας όλα τα Halloween πράγματα σε μια γωνίτσα. Επειδή μου αρέσει αυτό το τραπεζμάντιλο, δεν θα το πετάξω. Είναι λίγο βρώμικο, αλλά πιστεύω πως καλύτερα να το πλύνω του χρόνου όταν το ξαναβάλω από τη θέση του. Αυτό χώρεσε κάπως επειδή το ζούριξα. Και αυτά ήταν τα Halloween decorations. Next up στη λίστα έχουμε, λοιπόν, υπάρχει αυτό το κουτί με προϊόντα, φάρμακα και άλλα φάρμακα και διάφορα πραγματάκια. Έχω ήδη οργανώσει εδώ κάτω, οπότε χωράνε άλλα 2 τέτοια πλαστικά εδώ πέρα και θα αλλάξω αυτά και θα χρησιμοποιήσω τέτοια γιατί είναι πιο ψηλά και γενικά πρέπει να γίνουν όλα, να οργανωθούν καλύτερα. Εδώ άδειασε πολύ ο χώρος, μετέφερα αυτό εδώ και τώρα είναι επιτελούς άδειο. Έχουμε αρκετά πραγματάκια. Πάμε να κατηγοριοποιήσουμε τα πράγματα. Και μετά θα δούμε πού θα μπουν και πώς θα μπουν. Αυτή είναι η κατηγορία για τα μαλλιά. Εννοείται δεν χρειάζομαι τόσο πολλά προϊόντα για τα μαλλιά, αλλά θα τα χωρίσω με αυτά που χρειάζομαι σε καθημερινή βάση και τα χρησιμοποιώ. Πρέπει να τελειώσω και αυτό, οπότε θα μπει και αυτό. Λέω να πάμε προς τα χάπια. Change of plans. Θα βάλουμε όλα αυτά εδώ μέσα. Καλημέρα. Έχει περάσει μία μέρα και μία εβδομάδα από την τελευταία φορά που έκανα vlog. Εντάξει, it's okay. Δεν πειράζει. Πάω να ετοιμαστώ τώρα. Σήμερα έχουμε μία γεμάτη μέρα και θα είναι πάρα πολύ όμορφη, γιατί τελείωσα με κάποια πράγματα από θέμα δουλειάς που είχα. Θα πάω να κάνω τα νύχια μου, τα οποία τα είχα κάνει δηλαδή την προηγούμενη φορά. Θα συναντηθώ με την Κωνσταντίνα και την Ιωάννα, οπότε θα είναι τέλεια. Θα πάμε πριν να πάρουμε το δώρο της Ιωάννας, γιατί η Κωνσταντίνα έλειπε για τα γενέθλιά της. Οπότε είπαμε να πάμε να της πάρουμε κάτι μαζί, με το καλό όταν, εφόσον γύρισε, καταλάβατε τι θέλω να πω. Από την τελευταία φορά που μιλήσαμε δεν έχει γίνει και τίποτα σπουδαίο. Φεύγω την Παρασκευή για Λονδίνο, όπου και εκεί θα προσπαθήσω πάρα πολύ να κάνω vlog, γιατί τόσα χρόνια που πηγαίνω, γιατί σπούδαζα εκεί πέρα και ακόμα μένει και η κολλητή μου που είμαστε μαζί στο Λύκειο. Δεν έχω κάνει ποτέ τίποτα για τα social, ούτε vlog στο TikTok, ούτε τίποτα. Οπότε ήρθε η ευκαιρία
να χρησιμοποιήσουμε αυτό το ταξίδι για το cloud. Speaking of cloud, πριν λίγες μέρες έφτασα τα 23K στο TikTok και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, γιατί γενικά έχω αφήσει τα δικά μου social πολύ πίσω λόγω της δουλειάς και όλο βάζω άλλες προτεραιότητες, αλλά είπα πως τώρα θα ξεκινήσω να βάζω τα δικά μου σαν προτεραιότητα για πολλούς λόγους. Πρώτον, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ, μου αρέσει να εκφράζομαι με αυτόν τον τρόπο αντιλιακό, και επίσης νομίζω το influencing έχει πολλές προοπτικές και στο μέλλον, γιατί στην ουσία τώρα ξεκινάει όλο αυτό στην Ελλάδα, οπότε θα προσπαθήσουμε να μείνουμε μπροστά. Ό,τι καταλάβατε τώρα, καταλάβατε. Έχω πολλά νεύρα γιατί ο καιρός ακόμα δεν έχει αλλάξει στην Αθήνα. Κάνει πάρα πολύ ζέστη και είναι μέσα Νοεμβρίου. Δεν έχω όρεξη να στολίσω, που εγώ τρελαίνομαι για Χριστούγεννα, και ανυπομονώ πραγματικά να πάω στο Λονδίνο να νιώσω λίγο κρύο, να νιώσω πως έχουμε εποχές. Έχω άλλο ένα θεματάκι που προσπαθώ να λύσω αυτές τις μέρες και δεν έχω βρει ακόμα τη λύση. Έχω αλλάξει το αμάξι μου και θέλω να το βάλω σε πάρκινγκ, γιατί δεν θέλω να το ξαναχαλάσουν στον δρόμο. Έλαμονται όμως που όλα τα πάρκινγκ κοντά στο σπίτι μου είναι γεμάτα, και το άλλο πάρκινγκ που έχω σχετικά κοντά μου είναι από την αντίθετη πλευρά ενός κεντρικού δρόμου, οπότε δεν θα μπορώ να πηγαίνω σπίτι, να φορτώνω, να ξεφορτώνω και μετά να το βάζω στο πάρκινγκ. Θα πρέπει να κάνω ολόκληρο τον κύκλο της περιοχής μου για να το παρκάρω. Οπότε έχω βάλει λίτους και δεμένους να μου βρουν μια θέση πάρκινγκ. Ελπίζω μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε στο επόμενο vlog να έχω βρει κάπου να το βάζω, για να μην μου το ξανακάνουν χάια, ειδικά τα μηχανάκια, γιατί είναι κρίμα τώρα. Κάνω το πιο γρήγορο μακιγιάζ που μπορώ να κάνω ever, γιατί έχω να τραβήξω κάτι βίντεο όπως ανέφερα για... Είναι συνεργασία, αλλά είναι και ταυτόχρονα πελάτες, γιατί θέλουν μια συνεχόμενη συνεργασία, αλλά με θέλουν σαν influencer, όχι σαν social media manager, ας πούμε. Ευτυχώς έχουν λυθεί κάποια θεματάκια με τη δουλειά που με βάραιναν πάρα πολύ, και είναι τα behind the scenes που δεν φαίνονται ποτέ στην πραγματικότητα. Ο στόχος για σήμερα, πέρα από το να γίνουν όλες οι δουλειές και να γίνουν σωστά, είναι να πιω νερό. Γιατί τις τελευταίες μέρες δεν πίνω πολύ νερό και με πιάνει πονοκέφαλος. Ένας μικρός στόχος για σήμερα. Να σας δείξω το σκυλί μου αυτή τη στιγμή. Έχει μείνει έξω. Έλα. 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 Έλα ρε. Αν και έπλυνα τα δόντια μου χθες το βράδυ, έχω ακόμα popcorn από την ταινία. Αυτό είναι το χειρότερο πράγμα με τα popcorn. Παραδόξως, το σπίτι μπορώ να πω πως είναι αρκετά καθαρό. Δεδομένου το ότι δεν έχω προλάβει να κάνω τίποτα. Έχουμε κάποια PR πακέτα και δώρα για τη φίλη μου που θα πάω στο Λονδίνο για τα γενέθλιά της. Μαζεμένο, έχω αυτή την κολοκύθα από το Halloween, πρέπει να την μαζέψω. Νερό. Άδειο. Ωραία. Εν τω μεταξύ, έχω βάλει μία παραγγελία στο Amazon και θα πάνε στη φίλη μου. Δεν καταλαβαίνετε πόσα πράγματα πήρα. Είναι μικρές μαλακιούλες. Και είναι πράγματα που πραγματικά στην Ελλάδα δεν τα βρίσκω. Π.χ. έχω αυτό που κρεμάς στο λαιμό το κινητό σου. Και σκίστηκε βασικά αυτό το πλαστικό που το βάζεις πίσω από τη θήκη σου. Και στο Amazon το είχε 4 ευρώ τύπου και μπορούσες να το βρεις άνετα. Ενώ στην Ελλάδα το ψάχνα και δεν το βρίσκα.
και είναι λίγο κρίμα να μην έχουμε πρόσβαση σε τέτοια πράγματα, γιατί αυτό μας οθεί κιόλας στο να καταναλώνουμε και περισσότερο. Δηλαδή, αντί να πάρω το ανταλλακτικό για αυτό το πλαστικούλι και να κρατήσω το σκηνή, θα έπρεπε να πάρω καινούργιο τέτοιο. Σε ξυπνάει πραγματικά όταν πίνεις κρύο νερό. Αλήθεια, νιώθω πως το vlog μου είναι το πιο χαοτικό πράγμα στον κόσμο, αλλά έτσι λειτουργεί το κεφάλι μου. Δηλαδή, δεν μπορώ να βοηθήσω την κατάσταση, δεν μπορώ να βάλω την κάμερα κάτω και να ξεκινήσω να μιλάω. Δεν υπάρχει αυτό για μένα. Βρήκαμε και τη θικούλα μας. Ας τα φορτίσουμε κιόλας λίγο. Τι ώρα είναι? Έχω 7 λεπτά να τραβήξω το βίντεο. Κανονικά δεν θα έπρεπε να προμοτάρω αυτό που θα προμοτάρω τώρα στο κανάλι μου, αλλά γενικά εγώ δεν καπνίζω, αλλά καπνίζω ναργιλέ. Και μ' αρέσει πάρα πολύ, όχι μόνο το να καπνίζω, αλλά μ' αρέσει και το ότι έχω κάτι να κάνω το βράδυ που δεν συμπεριλαμβάνει social, που δεν συμπεριλαμβάνει τηλεόραση, που είναι λίγο πιο χαλαρό. Και δεν είχα αξιωθεί να πάω να πάρω γεύσεις εδώ και 1,5 μήνα και χτες παρέλαβα και το μόνο που θέλω να κάνω σήμερα είναι απλά να κάτσω στο μπαλκόνι μου και να κάνω ναργιλέ. That's it. Τίποτα άλλο. Ό,τι καλύτερο θα είναι αυτό. Πραγματικά έχω ενθουσιαστεί πάρα πολύ και ακούγεται πολύ απλό και σαχλό, whatever, αλλά πραγματικά είναι κάτι που με ευχαριστεί και είναι από τα πράγματα που δεν χρειάζεται να έχεις καν ίντερνετ για να τα κάνεις. Επίσης, σχεδόν τελείωσα αυτό, νομίζω είναι η τελευταία εφαρμογή που θα κάνω, γιατί δεν γίνεται τίποτα. Είναι το της Maybelline Lifter Gloss με ιαλουρονικό και πάει. Τελευταία μέρα που το χρησιμοποιώ. Πάμε να τραβήξουμε τα βίντεο. Τι μισό ρε παιδιά? Μισό λεπτά. Τελείωσε και αυτό. Μισό. Ας βγάλουμε την κολοκύθα από πίσω. Νοέμβριο μήνα. Τελείωσε και αυτό. Μισό. Τι μισό ρε παιδιά? Τελείωσε. Δεν θα μου βγει αυτό. Πώς να το κάνω? Αυτά πάνω, βάλω παπούτσια και φεύγω. Λοιπόν, outfit of the day. Καλά, εντάξει. Σπάς τα κούκλα. Λοιπόν, έχουμε έρθει στα H&M για να πάρουμε το δώρο της Ιώνας και έχουμε διαλέξει αυτό. So far. Γιατί η Ιώνα, η χρωματοπαλέτα της είναι μπέζ, λευκό, ανοιχτό καφέ. Νεκρό. That's it. Τώρα, ό,τι βρούμε, γιατί όλα είναι πλεκτά και δεν έχουμε και χειμώνα κιόλας. Οπότε, τι να τις πάρουμε? Μπορούμε να τις πάρουμε και κάτι τύπου self-care. Όχι, μα έχει 500 τέτοια. Σωστά. Πόσα ακόμα θα ψωνίσουμε? Ωραία. Το θέλω μετά, έτσι. Ξεκίνησε από τα χάρου. Είστε σίγουροι? Σίγουρες. Αλήθεια. 2 εβδομάδες. Η businesswoman, παύλα fellow blogger. Αυτό είναι το δώρο της Κωνσταντίνας από την Αγγλία. Ήταν το τελευταίο μου βράδυ, ήμουν πτώμα, αλλά πήγα έφαγα σε ένα πολύ γνωστό ρεβενί που είναι μαστιχά.